Ένας άνθρωπος που έγινε 30-40 χρόνων και δεν ξέρει ούτε τι φίλο θέλει να είναι. Έλα Ρούβα, μια καλή. Ρίξτε το παιδί. Καλά θα το βλέπω. Λοιπόν, προσπαθώ. Έχεις κανένα καλύτερο τρόπο να μου δείξεις? Και εδώ τα ίδια για μόνο. Ωραία, ό,τι πεις. Εμένα η άποψη του Περιστιά είναι Έλα, κακός κατεργές και πια. Και μόνο που το ανέφερε. Δηλαδή ήταν δίκαιο. Κάνει αυτό το πουσέ. Έλα, άλλη μία. Δεν είχε ρε μαλάκα μέσα άλλο.